Άλεξ. Άλλη Άλεξ. Μπράβο, έλα εκεί, εκείνο τα ρίχνει. Προχώρα, σήκω, πάμε Νοτάρι. Εκεί Άλεξ. Νοτάρι εσύ είσαι. Ηλιά. Πάρε καλή. Μπράβο ρε Γιάννη. Πολύ πίσω είσαι. Πάμε Νοτάρι. Μπράβο. Πάμε, θέσεις μας. Έλα, δεν χαλαρώνουμε. Μπράβο Στέλιο. Μπράβο Γιάννη. Μην είμαστε όλοι κοντά. Πιο πίσω. Στέλιο, πλευρά. Μην πέφτεις αμέσως, Νοτάρι. Γιάννη πιο πίσω. Περίμενε Γιάννη, περίμενε. Άλεξ τη θέση σου. Ένας τώρα, ένας. Μπράβο Ηλία. Είναι πιο γρήγορα. Μπάλα. Πάμε Άλεξ. Μπράβο. Πήγαινε. Τζάρι δικιά σου είναι. Σήκω. Γιάννη. Μπράβο. Μαρκάρουμε τώρα. Παίκτες τώρα. Ηλία πιο πίσω. Νοτάρι ο παίκτης. Άλεξ ο παίκτης εδώ. Πάμε Γιάννη. Πάλι Άλεξ. Πήγαινε. Πάλι Άλεξ. Μη σταματάς ρε Άλεξ. Ανέβα Κωνσταντίνα, ανέβα με μπάλα. Δες το χέρι σου Κωνσταντίνε. Ηλία κάντο. Θα βάλει ευτυχώς. Γίνεται που σας λέω ότι δεν φέρουμε ακόμα. Ηλία, τι σου λέει. Εδώ, ο διαιτητής τι λέει. Ρώτα, άμα είναι απευθείας ειδικό. Σιάτης μπες, Χάρη παίκτη. 40 παίκτη. Αχμέτ. Κι άλλο, Αχμέτ. Να βλέπεις την μπάλα. Πάμε κόρνερ. Στέλιο, κόρνερ είναι. Πάλι Άλεξ. Έλα Γιάννη. Παίξε. Με μέτρα έχω φωνή, έχω σφίριξει φάουλ εδώ, τα ακούσατε. Φάουλ, σφίριξε. Ηλία, έλα. Εδώ η μπάλα, είναι φάουλ εδώ. Έλα, Ηλία. Έλα. Φάουλ ήτανε. Παίξε. Διαμαντή, δώσε πάσα να παίξουμε. Καθίστε. Πάμε τον Δάρη. Εκεί Άλεξ. Μπράβο Άλεξ. Μπάλα είναι για πάνω. Κάνε Άλεξ. Φύγε Νοτάρι μπροστά. Πάμε Στέλιο. Μπράβο, Διαμαντή. Πιο γρήγορα Στέλιο. Πάμε Άλεξ. Μπράβο. Γιάννη μείνε στο κέντρο. Πάμε Άλεξ. Μπράβο, Παναγιώτη, τέλειο.
Χάρη, ανέβα Διαμαντή, Θα πες κάνουμε του τώρα, Νίκη. παίχτε. Γιάννη στο κέντρο. Ωραία, Χάρη, έλα. Τέλειο εσύ. Σαράντη, έλα αριστερά. Ανέβα ρε Γιάννη. Κόρνερ είναι, Στέλιο. Γιάννη, το Χάρη, Διαμαντή, γύρνα. Μαγιάννη, το Κωνσταντίνο. Κάνε Στέλιο. Μαρία, ζήτα ανάμεσα. Περίμενε Γιάννη πιο πίσω. Πάμε. Παίξε Νοτάρι. Μπροστά η μπάλα. Έλα, γυρνάμε τώρα, γυρνάμε. Όλοι μαζί πάνω στην μπάλα, ένας ρε. Αχιλλέα, μία πάσα να φύγει. Πάλι Αχιλλέα. Πάμε. Κάνε Γιατί- φάουλ. Γιατί να σπρώξει. Αχιλλέα. Κωνσταντίνε, την πλευρά σου, γιατί. Παγκίνας, πού ανεβαίνεις, γιατί ανεβαίνεις. Μπράβο. Γεια σας, πήγαινε. Πάρε Άλεξ. Μπράβο, Σαράντη. Κάνε που πίσω. έκανε με το πόδι που το άκουσε έτσι, έκανε φάουλ. Ακόμα και αν δεν το βρει. Μόνο από την κίνηση. Άκουσες. Πάλι παραπάνω. Κατάλαβες. κάτω, Πάμε έλα, πίσω. Σαράντη. Δεν Πάμε φτάνει ότι το πίσω. έκανε, Άνοιξε το άφησες και δεξιά δεν το στην μένει πλευρά το σου. πόδι. Ανέβα Τέλειο, Σαράντη. πλευρά, το παίκτη. Άλεξ, το παίκτη. Στέλιο! Πάμε Διαμαντή, βρες Μάρκαρε! πάσα. Άλεξ! Σιάντης, πήγαινε Εκεί κοντά. είναι. Κάνε Στέλιο, πάμε τώρα. Πάμε, βγες στο κέντρο. Παίξε Στέλιο. Πιο μακριά λίγο κίτρινος. Άλλο για τους κίτρινους. Έλα, Ακούμπησε, θέση, Σιέλ. θέση, Στέλιο. Άλεξ, ο παίκτης εδώ. Πάμε Μπράβο, Γιάννη, Σαράντη. πάμε Γιάννη. Καλό Μπράβο. Μαγκίνας, παίζει. Έλα, Μπράβο Σαράντη, μπράβο πάρει Μαγκίνα. χαμηλά, στα πλάγια. Τρέξε Αχιλλέα. Πάμε Νοτάρι. Παναγιώτη, πάντα από το Μπράβο. Πάλι. Πάλι Άλεξ, παίξε την μπάλα Άλεξ. Πάλι Άλεξ. Την μπάλα Άλεξ. Όταν εγώ θα προλάβει να πάει. Μπράβο Μαρία, παίξει Σαράντη. Πίσω. Γιάννη μείνε στο κέντρο. Παίξει Σαράντη. Αχιλλέα. Γρήγορα, την μπάλα πρώτα. Μπράβο σου. Διαμαντή, δες το χέρι σου. Και η πρώτη κίνηση θα του φάω και μην το βρει. Στέλιο εδώ. Πίσω, παίξε. Πάμε Γιάννη. Πάω Μαρία. Άντε Αλέξ. Στα έβαλε Σαράντη. Στα Σαράντη. Εκεί, περίμενε. Σιάντη. Είσαι λομόνα. Πέρασε το Στέλιο. Δύο-δύο. Πάμε Γιάννη. Χρόνο. Γρήγορα. ρε. Μπράβο Άρμπι. Τέλειο. Αν και εγώ θα τρέξω, θα την κερδίσω.
Εμέναν. Παίκτες. Λουτάρι, στην πλάτη σου είναι ο παίκτης. Κοίτα Μαγκίνας και σήμερα. Έλα, Χιλέα. Αρντή, περνάς ωραία, δώσεις το χάρι και βγες. Το παίκτης, Στέλιο. Χάρη, άστε να βγει. Πάρε μπάλα, για σένα είναι. Ρε Χάρη, για σένα είναι η μπάλα. Τι σταματά. Τι κάνει εκεί. Φύγε, άστο, Ηλία, κάνε φάουλ. Αχιλλέα! Πήγαινε, πάρε, πήγαινε. Ηλία. Κορνέρ, πάμε Χάρη κάτω. Έλα, πάμε τώρα. Αχιλλέα, μείνε στο κέντρο. Έλα, Ηλία, έλα! Καλό μου Μιλιάνης. Πάμε Ρε. Χάρη. Είστε τρεις και την περιμένετε να σου κάνει δεν βγαίνει να σπάλα. Άιτε! Πάμε πίσω. Ρε με βυσμένοι, είστε σήμερα! Πάσα, χαμηλά. Ηλία, Στέλιο. Πάρε με τα ρήμα. Χάρη, άνοιξε. Παίξτε τώρα, Στέλιο! Ξανά, Παίξτε! ξανά, Μην βιάζεσαι. ξανά το πλάγιο. Άρμπι, μην βιάζεσαι, ήρεμα. Μπράβο σε Λέβη. Ζήτα Μαγκίνα, ζήτα ενδιάμεσα. Μπράβο το Σαντίνε. Πάμε Χάρη. Μην βιάζεσαι, πάμε. Ο Μιλιάνης μπες στην περιοχή, βρε. Παίξτε! Πάρε, Αχιλλέα, ήρθε! Μπράβο Γιωργάρα. Πάμε, Στέλιο, κάνε πλάγιο. Παναγιώτη, γυρνάμε. Πάμε. Μπράβο Γιωργάρα. Πήγαινε Μια κάτω, φορά. πήγαινε. Σηκώσεις κεφάλι. Γε! Μπράβο Παναγιώτη. Παναγιώτη, έλα. Μας έβαλες την πόρτα. Θα ξαναμπήσουμε. Πάμε. Πάμε Γιωργάρα. Πάμε Γιώργο. Μπράβο Άρμπι, μπροστά η μπάλα. Άρμπι, τρίπλα εκεί πέρα. Ζήτα Σαράντη, ζήτα διάμεσα. Πήγαινε Σαράντη. Εκεί έπρεπε να είσαι. Όλα κάνουν. Όλα κάνουν. Αμέτ, κάντε μπάλα και παίξε. Μπράβο Γιώργο. Πάμε, Αχιλλέα! Άρμπι, ανέβαμε με Γιάννης. Μπράβο, Στέλιο. Καλό είναι, μπράβο, Στέλιο. Μπράβο, Στέλιο. Γίναμε με Γιάννης, γίνα Σαράντη. Μπράβο Σαράντη, μπροστά η μπάλα. Γεια. Πήγαινε στην μπάλα, στην μπάλα. Πήγαινε. Έλα σε Λέβη. Γύρνα.
Ηλία! Δείτε από εκεί πέρα. Πιο πίσω ήταν. Ανέβα Σαράντη κόρη. Αχιλλέα! Έλα! Κρήτονα! Στο κέντρο Κρήτονα και το φλάσι. Περίμενα στο κέντρο Κρήτονα! Κρήτονα! Περίμενα να πάει, μην τρέξεις από Πάμε Χάρη κάτω. Παίχτης εκεί πέρα, τέλειο! Μία! Πάμε γυρίστε, Καλά. γυρίστε θέση. Κρήτονα, φύγε μπροστά, Κρήτονα! Και τελειώνει το γήπεδο. Παίξε! Ράγιο κίτρινη. Πάει μπάλα Άρμπη. Άνοιξε Χάρη. Σαράντη, μικρή. Έλα Κρήτονα! Μπράβο Γιάννη! Γιωργάρα, μπράβο, τέλειο. Πήγαινε Χάρη, μπράβο, πήγαινε. Εδώ είναι φόντα. Μπράβο Χάρη, μπράβο Άρμπη, μπράβο Γιώργο. Μπράβο Χάρη. Γιωργάρα, τέλειο. Λουτζάρι! Έλα! Κάνε φάουλ, Ηλία. Πάμε Κρήτονα. Πιο πίσω καλύτερα. Μπράβο, Γιώργο. Κοντρόλ Σαράντη, τι αφήνεις την μπάλα να περάσει. Δώσε Άρμπη, δες επιλογές. Άρμπη, πάσα εκεί τώρα. Ηλία τώρα! Παίξε! Ναι, μόνο. Σαράντη, πήγαινε δεξιός αμυντικός. Άρμπη, κέντρο. Χωρίς να φτάσω στο τραβάω. Μπράβο Άρμπη, Μπράβο. καλό. Στέλιο, έλα! Άρμπη πιο πίσω. Παίχτες! Κοντά Σαράντη, πήγαινε. Μπράβο ρε! Χάρη, έλα. Παίξε Χαρή! Κάνε πλάγιο, κάνε πλάγιο Γιάννη. Γιώργο, Πάμε Αγί! Μπράβο Αγί! Κάτσε το σκόρ, εδώ πες τη φάση. Γιάννη έλα! Πάμε μπροστά, έβαλαμε, πάμε γκολ, άμε. Ωραία. Σαράντης, Μιμιλιάνης, ελάτε. Άρμπη, δεξιός μέσο. Μπράβο, πολύ καλό.
Χάρη. Out. Κρήτονα. Κόρνερ είναι. Κόρνερ. Γύρνα. Το χάρι Διαμαντή. Το δοκάρι Διαμαντή, άντε. Μπράβο, Γιώργο, και βγες, μόνο πήγαινε. Βγες την μπάλα. Έδιωξες, βγες. Πήγαινε. Μπράβο, αυτό είναι. Τώρα Άλεξ, ποιος είναι από εδώ? Ποιος κάνει το πλάγιο από εδώ, Άλεξ? Πήγαινε Μαρία. Μπράβο, Κωνσταντίνο. Έλα εδώ ένα φορά. Καλό Διαμαντή. Μιλά. Άρμη, για έλα. Άρμη, να είσαι. Όχι, κύριε. Έλα, καλώς. Ποιος ρε, πού είναι? Ρε Γιάννη, πού σου είπα? Σελένη, πλευρά σου. Μπράβο, Μαρία. Μαρία, πάση. Έκανα. Έλα Ηλία. Μπράβο. Τώρα. Καλό είναι. Ρε Γιάννη, θα τρέξουμε σήμερα? Βγήκε. Πάμε. Πόση ώρα θα βάζεις εδώ? Τι έκανες ρε Άγη? Θέσεις μας. Έλα, δεν έγινε κάτι. Έλα. Διονύση, έλα. Καλό Παναγιώτη. Λε, τα κάνουμε. Τι θέλεις να λέει? Πίσω τώρα, πίσω. Μαγκίνας. Γιάννη, Χάρη, πιο πίσω. Πιο πίσω να παίξουνε. Λία πιο πίσω. Περίμενε Χάρη. Πιο πίσω. Τώρα. Τα 5 είναι. Τα 5 είναι. Αφήστε. Θέση. Εντάξει, τα 5 είναι. Θέσεις μας. Πιο ενεργητικά πάμε. Έχεις δύο φορές πάνω στον αντίπαλο.
Πάμε Μαρία, παίξε πίσω. Ένας. Πάσα στα δεκαετία. Σαράντη, είσαι ετοιμότητα. Άγιοι κάνε. Θα κάνουμε κοντρόλ. Μαρκίνα, που πας. Παναγιώτη, που πας. Πήγαινε Μαρία, πήγαινε. Ηλία, τώρα ποιος θα την κερδίσει. Μπράβο Χάρη. Μπράβο Χάρη. Πάμε Άλεξ, πάμε Άλεξ, πάμε Άλεξ. Πάμε Άλεξ. Βάλα Σαράντη. Ηλία, γύρνα πίσω, μην χαθεί η μπάλα. Σήκω Χάρη. Χαμηλά, με χέρια. Μαγκίνας, παίζεις δεξιά. Παίζεις αριστερά στους αμυντικούς σήμερα. Γύρνα, γύρνα, Μαγκίνα. Μαγκίνας, γύρνα. Μαγκίνας, κάτσε. Μαγκή άνοιξε. Μπροστά έβαλα Παναγιώτη. Πήγαινε Σαράντη, μπράβο, πήγαινε. Σούταρε Σαράντη. Μπράβο Γιώργο. Πάλι Γιώργο, εκεί Γιάννη. Εκεί Γιάννη. Πάμε Αγί. Μπράβο Δεν πειράζει, Σαράντη. κόρνερ είναι. Γιάννη, Μαγκίνας, πήγε πήγαινε στο πίσω. κέντρο. Άλεξ, Άλεξ, έλα. Πάμε. Πάμε πλάγια σιγά. Γύρνα Κωνσταντίνε. Άρα ήρθε Γιάννη, ήρθε Γιάννη. Κόρνερ. Μαρία, πες το εκεί. Μαγκίνας. Έτσι τώρα. Γιάννη μείνε στο κέντρο. Άγιοι πήγαινε. Γιάννη. Παναγιώτη πίσω, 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 πίσω. Ρε Ηλία. Άντε Χαρή, άντε Χαρή. Κοίτα ευγένεια. Κοίτα ευγένεια. Στις θέσεις μας! Και άντι σέντρα. Στις θέσεις μας! Μάρι, πήγαινε, πήγαινε πίσω. Έλα, Αχιλλέα. Πάλι Χαρή, πάλι Χαρή. Μπράβο, Άρη. Έλα, πάμε, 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 πάμε. Να δίνεις και πάσα σε σου δίνει. Μόλις μπαίνει ο Άρμπι, γίνεται αυτό. Πάλι Αχιλλέα. Πάμε θέσεις μας. Μπράβο. Πήγαινε να δει. Μαρία, έλα λίγο. Πιο πίσω η Καλυθέα. Πιο πίσω, Αχιλλέα. Άγι, πιο πίσω. Δες πάσα, Κωνσταντίνε. Πάσα σωστά, Κωνσταντίνε. Γύρνα. Μπράβο Γιάννη, πάλι Γιάννη. Γιάννη, γιατί σταμάτησες. Γιάννη, γιατί σταμάτησες. Δες πάσα, Διαμαντή, άντε. Μπράβο. Έλα, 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 Αχιλλέα, έλα, Αχιλλέα. Μπράβο. Ηλία. Χαμηλά Γιώργο στα πλάγια. Αχιλλέα δεν σηκώνει. Γύρνα. Άγι. Πλευρά.
Περίμενε, Αχιλλέα, όχι. Πίσω. Περίμενε. Περίμενε. Τώρα. Πάρε πλάγιο. Χαριζίτα, Γιάννη. Μπράβο ρε Αχιλλέα. Λιγότερο από ένα. Φόβια. Πάρει, έλα. Έλα εδώ. Καμιλά. Έξε. Ρε Ηλία! Ρε Ηλία, τι είπαμε? Τι είπαμε? Αλλά πάει μέσα, δεν πάει εδώ. Θα μαγάσεις αυτό το βίντεο, δεν κάνεις. Ναι, εδώ το παίρνει, εδώ το παίρνει, εδώ, το παίρνει. Είναι, εκεί, μετά, συνέχεια, συνέχεια. Μπράβο ρε. Πάμε να χαιρετήσουμε, ελάτε, ελάτε, ελάτε. Ελάτε. Μπράβο ρε κότσο. Μπράβο πάλι, μπράβο. Μπράβο να μην είσαι εντάξει. Μπράβο παιχταρά μου. Ελάτε. Γεια σου ρε τέρμα.